Καλησπέρα σας, είμαι η Divinity. Πάμε να δούμε τα ανοίγματά μας για σήμερα. Πρώτο πακέτο καρμικά και σχέση πεπρωμένου. Δεύτερο πακέτο για δίδυμες φλόγες. Θέλω να πω ότι βλέπω ότι έχετε μπερδευτεί λιγάκι. Παρακαλώ, ποιος ενδιαφέρεται για πολύ προσωπικές διευκρινήσεις, αν θέλετε να μου στέλνετε στο email για να μπορέσω να απαντήσω εκεί, χωρίς χρέωση φυσικά. Και πάντα είμαι εδώ για να υποβοηθώ. Απλώς, επειδή καταλαβαίνω και ότι πρέπει να διατηρείτε η ιδιωτικότητα όλων μας, καλό είναι να με βρίσκετε στο email για τις πολύ προσωπικές σας ερωτήσεις και οτιδήποτε άλλο πολύ ευχαρίστως μπορώ να καθοδηγώ. Επίσης, να μου γράφετε τις ερωτήσεις σας, γιατί δεν έχω προλάβει να συγκεντρώσω όλα τα email με τις ερωτήσεις σε σχέση με το εκρεμές. Μην φοβάστε για απόρριτο και ιδιωτικότητα. Μπορώ να δώσω κάποια νούμερα, οπότε μέχρι το επόμενο βίντεο που θα έχω συγκεντρώσει όλες τις ερωτήσεις σας, στο τρίτο πακέτο που θα φτιάξω για το επόμενο βίντεο, με το επόμενο άνοιγμα, παρακαλώ να θυμάστε ότι ο καθένας έχει το δικό του νούμερο, έτσι ώστε εγώ απλά στο βίντεο θα λέω στο τρίτο πακέτο την απάντηση για το αίτημα που μου έχετε ρωτήσει με το νούμερο που αντιστοιχεί σε εσάς. Αυτό σημαίνει ότι μπορεί να διατηρηθεί πλήρως το απόρριτο και η ιδιωτικότητά σας σε σχέση με την κάθε ερώτησή σας και έτσι μπορούμε να έχουμε πάντα στο τρίτο πακέτο κάθε βίντεο οτιδήποτε σας απασχολεί και θέλετε να απαντάω, το οποίο επιτόπου μπορεί εγώ να ανοίγω με το εκρεμές. Πάμε λοιπόν, πρώτο πακέτο. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Λοιπόν, το γνωστό αυτό το ξέρετε όλοι. Το εάν δεν μπορείς να το αποφύγεις, απολαύσέ το. Βλέπω λοιπόν εδώ για σχέση πεπρωμένου ότι είναι αναπόφευκτη μια αλλαγή και ο μόνος τρόπος για να βγεις από μια κατάσταση είναι να βουτήξεις εντελώς μέσα σε αυτή για να βγεις στην απέναντι όχθη και να έχεις βρει τη διέξοδο. Βεβαίως έρχεται μια προσφορά και με πάρα πολλή ενέργεια ράβδων, εκτός από επικοινωνίες που είναι και η τάση αυτή στο σύμπαν ενεργειακά αυτή τη στιγμή. Βέβαια εδώ θέλουμε όλη μια ολοκλήρωση. Βλέπω όμως ότι είναι και μερικοί οι οποίοι σας ενοχλεί ακόμα και ο τρόπος που σας μιλάνε. Είναι ο πιο αργός υπότης εντωμεταξύ εδώ, ο υπότης των πεντακτίνων και βεβαίως θέλει εννοείται την ολοκλήρωση. Κάποιοι βέβαια είστε μπλεγμένοι και σε καταστάσεις με τρίτα πρόσωπα. Αυτό μπορεί να είναι κάτι που περιμένετε ή να είστε στο παρασκήνιο ή να έχετε περάσει την λεγόμενη Dark Night of the Soul, μια περίοδο πάρα πολύ άσχημη και να έχετε πληγωθεί βαθύτατα. Οι απόψεις είναι πάρα πολλές. Δεν είναι ότι έχετε βρεθεί σε διαπληκτισμούς μεταξύ σας σε μαλώματα, όμως είναι ότι έχετε και διαφορετικές απόψεις. Αυτό πρέπει ίσως να το λάβετε υπόψη. Πάνω στα οποία αυτά ζητήματα λέει, πρέπει, όπως είναι και βεβαίως με όλες τις σχέσεις καρμικές και πεπρωμένου, να διαπραγματευτείτε για να βρείτε λύσεις και να έχετε τη θεραπεία στα συγκεκριμένα αυτά τα σημεία, τα οποία εντάξει μπορεί να μεσολαβεί ακόμα αυτή τη στιγμή χρόνος που δεν μιλάτε κάποιοι μεταξύ σας ή μιλάτε αλλά μπορεί να έχετε μαλώματα, όμως η ενέργεια είναι 8 ράβδη. Προφανώς υπάρχουν ήδη επικοινωνίες για κάποιους, αν δεν υπάρχουν ήδη για κάποιους θα έρθουν και έρχονται όλα αυτά με πάρα πολύ γρήγορο χρόνο, όπως το ταρό πάντα μας λέει για χρόνο, όταν μιλάμε για 8 ράβδους πάνω σε 8. 8 μέρες, σε 8 ώρες, σε 8 εβδομάδες, δεν νομίζω είναι πάρα πολύ αργό αυτό για 8 εβδομάδες, όμως μπορεί να είναι πάνω σε 8 ώρα, 8 το βράδυ, ώρα 8 το πρωί, πάνω σε κάτι με 8, 18 του μήνα, 28. Για να δούμε λίγο πιο αναλυτικά από εδώ και πέρα. Άρα, τι είδους θα αφορά, ποιες επικοινωνίες, θέλω να πάρω διευκρίνηση, τι είδους επικοινωνίες είναι αυτές και τι θα λένε. Πολύ ωραία. Λοιπόν, γιορτές. Τώρα λοιπόν είναι η ώρα, λέει, να απολαύσετε όλους τους καρπούς των κόπων σας. Θα έχετε συναντήσεις, θα έχετε κάτι το καινούριο στη ζωή σας και πάρα πολλοί πράγματα με ενθουσιασμό που θα τα απολαύσετε. Θα αφήσετε πίσω όλα αυτά που σας ενοχλούν. Το ίδιο μπορεί να ισχύει και για την καριέρα και για τα οικονομικά. Παρ' όλα αυτά είναι η ώρα που πρέπει να λάβετε τα συγχαρητήρια. Επίσης όσοι περιμένουν επανασύνδεση και βεβαίως θα έρθει και μπορεί και κάποιοι να ανανεώσετε και όρκους αν είστε μαζί. Είναι πολύ ρομαντικό αυτό όλο που βλέπω εδώ. Ξεκινάει μια νέα ζωή και ένας νέος κύκλος. Τέλεια, λοιπόν αυτά ήταν τα μηνύματα για το πρώτο πακετάκι μας. Πάμε στο δεύτερο πακέτο, δίδυμες φλόγες. Και βέβαια δεν εκπλήσωμαι και για δίδυμες φλόγες. Εννοείται ότι είναι συμπαντικός χρόνος, divine timing αυτή τη στιγμή. Ο αιώνιος εδώ βασιλιάς της κούπας μας, ο οποίος όμως μεταμορφώνεται σε υπότη των σπαθιών. Έρχονται δηλαδή πάρα πολύ γρήγορες επικοινωνίες. Δεν υπάρχει περίπτωση να αντέξει άλλο. Βλέπω εδώ μια ενέργεια πάρα πολύ δυναμική και μάλιστα πάρα πολύ αυστηρή κιόλας για ξεκαθαρίσματα. Βεβαίως αφήνει πίσω τις 6 κούπες και τις 5 κούπες κλαίγοντας επάνω από το ρήμγανο γάλα. Βέβαια αυτά όλα είναι παρελθοντικές συμπεριφορές. Ίσως είναι και η φόβη του ότι δεν είχε και αρκετά resources. Από εκεί και πέρα θυμάται, έχει θυμηθεί και πλήρως γενικότερα και τους σκοπούς, όχι μόνο ενθύμηση και αναπόλυση παρελθόντος. Για πάμε να δούμε λίγο πιο αναλυτικά. Καλό είναι βέβαια συμβουλευτικά αυτή την ώρα για τη συγχρονικότητα αυτή της ευθυγραμμισμένης ψυχής δίδυμης φλόγας, δηλαδή η σύμπραξη
αρσενικής και θηλυκής αρχής, η συνένωσή τους δηλαδή, καλό είναι να αφήσει πίσω εντελώς τις ενέργειες έλλειψης ή αναπώλησης του παρελθόντος, διότι αυτό είναι το πλεονέκτημα και το μειονέκτημα. Πλεονέκτημα για όσο καιρό διήρκεσαι για να μάθουμε τα μαθήματα, αλλά είναι μειονέκτημα πλέον και δεν χρησιμεύει στη νέα πορεία. Πάμε λίγο να δω στο τώρα, που είναι ο βασιλιάς της κούπας, αυτή η θέση, και στο άμεσο μέλλον, που είναι οι επικοινωνίες, ο υπότης των σπαθιών, τι ακριβώς έρχεται. Μια προσπάθεια άρα λοιπόν για συνένωση αρσενικής θηλυκής αρχής στο 100% της, για περιφρούρηση όλων αυτών των ενεργειών. Είναι η τελική ώρα, τελικές λεπτομέρειες με τον κρεμασμένο να βγει από την ενατένιση και την προετοιμασία όλων των βημάτων για το να επέλθει με τους δύο ράβδους η μελέτη και η πλεύση από εδώ και πέρα, η συνένωση και το όραμα και η εξέλιξη, η οποία είναι και ο σκοπός αυτής της σύνδεσης. Μάλιστα. Αυτός που είχε φύγει λοιπόν στο παρελθόν θέλει να επιστρέψει εδώ με ενέργεια βασιλιά ράβδων και θέλει την νίκη. Πάρα πολύ ωραία. Αυτό είναι λοιπόν. Για πάμε να πάρουμε και συμβουλή Fortune Oracle Cards. Όποιος ξέρει να αφήνει πίσω το παρελθόν μπορεί να έχει και το πιο ευημερές μέλλον. Έρχεται εδώ λοιπόν με νέα κατεύθυνση. Προφανώς και η ψυχή θέλει την ευθυγράμμιση και την εναρμόνιση με τους σκοπούς, οπότε αυτό είναι αναπόφευκτο ούτως ή άλλως. Άρα λοιπόν έχουμε εδώ μια ευθυγράμμιση, ένα νέο τρόπο και την επίτευξη όλων των υποσχέσεων και προηγουμένως που είχαν δοθεί στο παρελθόν. Βγαίνετε από τον εγκλωβισμό και λέει ότι αυτή τη στιγμή η αρσενική αρχή είναι αυτή η οποία κρατάει στο χέρι της το κλειδί για να ξεκινήσει αυτή η περιπέτεια. Αρκεί να αφήσετε πίσω το παρελθόν. Έχετε μάθει από τα μαθήματα του παρελθόντος, οπότε προχωράτε μπροστά. Επίσης, αυτή τη στιγμή μπορεί κάποιοι να αισθάνεστε τηλεπαθητικά ή να βλέπετε σε όνειρο τη δίδυμή σας ή να αισθάνεστε πώς μπορεί να νιώθει. Σε κάθε περίπτωση πρέπει να δείτε τα πράγματα από μια νέα οπτική, με άλλη ματιά και να εμπιστευτείτε την αλχημιστική διαδικασία του να εξελιχθεί αυτή η ένωση. Για κάποιους μπορεί να έρθουν τυχαίες συναντήσεις που βεβαίως δεν υπάρχει τυχαιότητα στο σύμπαν, αλλά εννοώ με αυτό συμπαντικό timing, συγκυρίες δηλαδή που θα σας φέρουν μαζί αναγκαστικά, είτε μπορεί να είναι κανονισμένες συναντήσεις, γιατί έχετε αγκαλιάσει πλέον και πλαισιώσει ο ένας τον άλλον και όλη αυτή τη σύνδεση προκειμένου να εργαστείτε επάνω σε αυτήν. Ειδικά η εγκράτεια είναι μια πάρα πολύ πνευματική κάρτα και συμβολίζει το ότι συνενώνονται όλες οι ουσίες μέσα στη δίδυμη φλόγα. Κάποιοι επίσης μπορεί και να βιώσετε ένα άλμα πίστης από τη δίδυμή σας, εκεί που δεν πιστεύατε ποτέ ότι μπορεί να μεταφερθεί σε ένα επόμενο επίπεδο και όμως είναι η ώρα τώρα που μπορεί να γίνει πραγματικά αυτό το θαύμα και να ξεκινήσετε από την αρχή. Αυτά, αγάπες μου, κλείνω για να προλάβω να διαβάσω όλα σας τα email για να ετοιμάσω όλες τις ερωτήσεις σας και για το επόμενο άνοιγμα. Ό,τι θέλετε, πραγματικά μπορείτε να μου γράφετε στο email όπως σας είπα και πριν και απαντάω ευχαρίστως σε όλες τις ερωτήσεις, πολύ προσωπικές διευκρινήσεις. Μέχρι την επόμενη φορά σας ευγνωμονώ για το ότι είστε εδώ και κάνετε ό,τι μπορείτε για το δικό μου το κανάλι και που μαζί προχωράμε σε αυτόν τον δρόμο της μεγάλης αφύπνισης και της ολοκλήρωσης των εαυτών μας και της προσωπικότητάς μας και όλων αυτών που θέλουμε στη ζωή μας. Σας φιλώ, σας αγαπώ, τα λέμε και σύντομα από το mail.